Εμπειραιή τη 28 έκτου 62. Πολύ αγαπημένε μου αδερφέ Παναγιώτη, υγείαν έχομαι και υγείαν δια εσένα ποθούμε. Παναγιώτη, ελάβαμε την επιστολή σου και δεν σου έγραψα αμέσως, γιατί τρέχαμε τη μάνα μας στους γιατρούς. Τώρα όμως την πήραμε στο σπίτι και καλυτέρεψη δεν παίρνει. Μας είπε ο γιατρός για να τη σπάσουμε το ποδάρι, αλλά δεν μας υπόσχεται ότι θα πετύχει η εγχείρηση. Εμείς δεν την πηγαίνουμε γιατί θα... το γρηγορότερο, αλλά η μάνα μας επιμένει να της το σπάσουνε. Τώρα την έχουμε στο σπίτι. Γράψε μας, εσύ τι κάνεις? Έτερο δεν έχω να σου γράψω. Χαιρετισμούς από τα παιδιά και από τη μάνα μας και Σοκράτενα με παιδιά της. Σου στέλνω και 4 γραμματόσημα. Σε φιλώ αδελφικά. Η αδερφή σου Ντίνα. Τζανάτα, τη 38η 1961. Παιδί μου, Μίτσο μου, αγαπητό μου, αυτήν τη στιγμή έλαβα το γράμμα σου. Χαίρο που είσαι καλά και εύχομαι όπως ο Θεός σου χαρίζει την υγείαν και χαράν. Βέβαια με παρηγορείς πως θα έλθει η ώρα να με δεις. Τούτο δεν το ξέρω, παιδί μου, διότι είμαι τελείως άχρηστος και περιμένω την ώρα του θανάτου που είναι αναπόφευκτη. Γνωρίζω ότι εκυκλοφόρησαν μια αίτηση δικιά σου και Σπύρου Γαβριλάτου και υπογράφεται παρόλου του κόσμου, και αν θα έλθει η ισχύρα σου θα δεις του κόσμου τη θέληση και φροντίδα, και ότι κακώς είσαι ακόμα στη φυλακή, ενώ έπρεπε να είσαι ελεύθερος από εξ αρχής όπως και πολλοί άλλοι. Παιδί μου, τι να σου κάνουμε που ευρισκόμεθα σε χάλια, και πώς πρέπει να φερόμαθε σε σένα είναι πολύ ευκολονόητο. Συ υπονοείς άλλα πράγματα και δεν έπρεπε να μας γράφεις με ύφος οδυνηρών. Και εμείς ελπίζαμε να σε βλέπαμε και ότι θα ήσουν κοντά μας. Αυτό εξαρτάτο από σένα, παιδί μου. Έπρεπε να μη θρηνούμε τόσον και να παρηγορούμεθα δι' όσα υποφέρουμε δεινά και πλήγματα, ασθένειες και θανάτους δια της παρουσίας σου. Προβλέπεις να με δεις και μου το γράφεις τώρα 17 χρόνια. Αλλά τελείωσαν πλέον τα χρόνια της ζωής μου. Η αδελφή σου τι να σου κάνει, τι να σε φροντίζει? Μην παραπονείσαι καθόλου, και αν ο Θεός θελήσει, σύ θα χαρείς και θα χαίρεσαι πραγματικά πολύ. Λοιπόν, έχεις χαιρετισμούς όλων μας γενικά και παρόλων των χωρικών. Με λαχτάρα, η μάνα σου, Δημητρούλα.